Σήμερα δεν θα με πιάσουν. Μαρκάρουν στενά και όπως μπορούν, μα σήμερα δεν θα με φτάσουν. Το θέλουν πολύ, μα εγώ πιο πολύ. Γιατί είναι μέρα για γκολ. Σήμερα είναι μέρα για γκολ. Σε μια λάνα που εμείς τη λέγαμε Μαρακάνα, παίζαμε Μπάρτσα, Γιουβέντους, Ρεάλ. Μα στα όνειρά μας λέγαμε θα έρθει η σειρά μας κάποια μέρα να παίξουμε στο Μουντιάλ. Και χιλιάδες καρδιές σε όλη τη γη θα χτυπούν μαζί με τη δική μας. Και χιλιάδες φωνές σαν μία μαζί θα ενώνονται με τη φωνή μας. Όταν έρθει η στιγμή, η μεγάλη στιγμή,